O Greco é um jogador, um meio de esquerdo, que era uma posição deficitária em termos de plantel. E nem nas mesas que pensei que entrou aristeira, e nem nas peças que criaram esta nomada, já te denijame pelos peças do que entrou. E pode fazer duas posições, a posição mais defensiva ou a segunda posição do meio-campo. Que põe na peça pior a me indicar, só que entrou, e na peça ligou pior para o estar aristeira, só que entrou. Na peça de lado, estou a me indicar o Rafi, ou para os pés e o Tatus, e a paradigma agora. Sim, pode jogar na posição de Tatus, o segundo médio, lá à frente do médio defensivo. Está para o Tomindico Raf, aqui para o EPCO Tatos. E também pode jogar na primeira posição de construção. Mas lá para ir na peça, como é que me indicou o Raf, na divisão, e a todos os bem-vindos para o piso? Para. Mano, não hipologuís como sempre jogou o Clube neste Braga? São jogadores que jogam na mesma posição, apesar de serem jogadores um pouco diferentes. O Guiana mais técnico e o Greco mais dinâmico e ofensivo. São diferentes. Penso neste ano, há 6 anos, diferente de equipes. O Guiana ainda é pior técnico que o Greco, ainda é pior epicético que penso que pior prostático, pior dinâmico que o Σήμερα έχει κυκλοφορήσει μια δήλωση του σε ένα ραδιόφωνο που μίλαγε για το Μάτιτς στο πορτογαλικό ραδιόφωνο. Δεν ξέρω αν ισχύει αυτό. Είπε ότι όντως δεν ασχολεί το Ολυμπιακός με το Μάτιτς. Neste momento falei que o Matic e os outros dois jogadores que ele tinha hablado não faziam parte de escolhas ou de negociações que estávamos a fazer. Είπε όντως ότι δεν ενδιαφέρει ο Μάτιτς και οι άλλοι δύο παίκτες που έχουν ακουστεί δεν ενδιαφέρουν για τον Ολυμπιακό και δεν είναι οι παίκτες που είναι μέσα στην επιλογή που ψάχνουν. Ναι, όσον αφορά τα συστήματα που δουλεύει, 4-3-3 με ένα αμυντικό χαφ και δύο κεντρικούς μέσους και 4-2-3-1. Υπάρχει κάτι άλλο στο νου του πέρα από αυτά που έχουμε δει ως τώρα, από αυτά τα συστήματα. Sim, ao longo da época. Normalmente são esses os dois dispositivos que vamos utilizar. Em termos de meio campo, podemos acrescentar que se chegar outro jogador para o meio campo, terá que ser um jogador de características ofensivas. Um número 10, um segundo avançado. Αυτά είναι τα δύο συστήματα που θα χρησιμοποιήσουμε μέσα στη χρονιά. Άμα μιλήσουμε τώρα για τους μέσους, θα έλεγα ότι χρειαζόμαστε ακόμα έναν παίκτη που να παίξει λίγο πιο επιθετικά στο κέντρο για να συμπληρώσει αυτούς του παίκτε που έχουμε ήδη στην ομάδα. Μετά από 3 φιλικά έχει καταλήξει ότι οι παίκτες αφήνουν και που χρειάζεται ενίσχυση. Como tínhamos programado, até o fim deste mês iria ser mais para avaliar. Claro que já temos algumas decisões em termos do clube e em termos dos jogadores que irão ficar e das nossas necessidades. Σίγουρα, αυτά τα πρώτα παιχνίδια όπως είχαμε πει και στην αρχή ήταν για να δούμε πώς είναι η ομάδα, τι παίκτες υπάρχουν ήδη στο ρόστερ. Ήδη έχουμε πάρει αποφάσεις για τους παίκτες που θα μείνουν στην ομάδα, αλλά ακόμα θέλουμε λίγο χρόνο να πάρουμε την τελευταία απόφαση. Πού χρειάζεται ενίσχυση εκτός από τον Ολυμπιακό χαφ και στο ρόστερ, υπάρχει κάποια άλλη θέση που έχει δει? Neste momento, as necessidades são urgentes, são essas duas posições. Porque, como já referi, da parte central saiu Marcano, Melbar e Avram está aleijado. E do meio campo saiu o Pablo Arbaz e Macum. E esses são, para mim, as duas necessidades urgentes da equipa. Το μόνο επίγον που χρειάζεται η ομάδα τώρα είναι να καλύψουμε τις θέσεις που άφησαν μερικοί παίκτες που έχουν φύγει, όπως είναι το στόπερ που έφυγαν ο Μαρκάνο, ο Αβραάμ και που είναι τραυματίας και ο Μέλε που αποχώρησε. Και στο κέντρο με τον Γιάννα Κούν και τον Πάλο Ρουβάιθ έχουν φύγει και είναι το μόνο επίγον που χρειάζεται η ομάδα τώρα να καλύψουμε αυτές τις δύο θέσεις. Και κάτι τελευταίο τώρα, επειδή μεθαύριο θα παίξει ο Ολυμπιακός με την Πράγα, με την πρώην ομάδα του.
πώς βλέπει αυτό το παιχνίδι και επειδή υπάρχει και εκεί ένας ποδοσφαιριστής που έχει γραφτεί, έχει ακουστεί ότι ενδιαφέρει τον Ολυμπιακό για τον Everton, ας πούμε. Αν θα του λέει καμιά καλή κουβέντα για τον Ολυμπιακό. Everton é um jogador que eu fui buscar ao Brasil. É um jovem jogador, mas neste momento é um jogador extremamente valorizado. Não é? É um jogador muito caro e acredito que também não estamos na Grécia em condições de fazer grandes investimentos no futebol, devido também à crise que toda a Europa e o país atravessa. Είναι ένας παίκτης που εγώ βρήκα στη Βραζιλία. Είναι ένας παίκτης που είναι λίγο ακριβός για την κατάσταση που ζει τώρα η Ελλάδα, για την κατάσταση που είναι και η ομάδα. Δεν μπορούμε να ψάξουμε τόσο ακριβούς παίκτες. Οπότε αυτή η κρίση είναι και σε όλη την Ευρώπη, αλλά ειδικά στην Ελλάδα δεν μπορούμε να κάνουμε τέτοιες μεταγραφές. Και μια τελευταία ερώτηση. Μπορεί να βρει κι άλλους σαν τον Εβέντο στην Βραζιλία που τον είχε βρει και ήταν ευθυνός τότε. Quando procuramos jogadores jovens, nesse mercado é mais fácil encontrar jovens jogadores que podemos trabalhar. Mas também acredito que na Grécia existem bons jogadores, porque a seleção sub-19 esteve muito bem, há 3 anos atrás a seleção sub-20 esteve muito bem, e eu acredito que existem bons jogadores também na Grécia que podemos fabricá-los e trabalhá-los para chegarem ao mais alto nível. Σε εκείνη την αγορά, όντως ψάχνεις και βρίσκεις παίκτες πιο ευθυνούς, αν είναι νέοι παίκτες εκεί. Αλλά πιστεύω ότι δεν πρέπει να πάμε τόσο μακριά για να βρούμε παίκτες, γιατί η K19 της Εθνικής Ελλάδος έχει κάνει καταπληκτική δουλειά τώρα στο Euro. Αλλά και πριν 3 χρόνια η K20 έχει κάνει φοβερή δουλειά. Οπότε δεν πρέπει να πάμε τόσο μακριά να βρούμε καλούς παίκτες, γιατί μπορούμε να βρούμε μέσα στην Ελλάδα. E o Babi hoje é um exemplo de um jogador que pode, trabalhando, ter um futuro risonho. Και ο Μπάμπης, ο Λυκογιάννης, είναι ένα καλό παραδείγμα, γιατί σήμερα έδειξε ότι άμα δουλέψει λίγο παραπάνω, μπορεί να είναι μια καλή λύση για μας.